Γεια όσο σήμερα. Θέλω να κάνουμε θα κάνω μια ανακοίνωση. Γιατί νομίζω πρέπει να κάνουμε και εμείς τις διακοπές μας. Σε 4 μέρες κοντεύουν τα Χριστούγεννα. Και όχι μόνο, έχει και η Πρωτοχρονιά και άλλες μέρες διακοπές. Γι' αυτό θα κάνουμε βίντεο στις 10. Δεν θα κάνουμε βίντεο περίπου για 2 εβδομάδες. Περίπου στις 10 ή 15. Μέσα εκεί θα κάνω βίντεο. Όσο αφορά, θα κάνω βίντεο Clash of Clans και θα κάνω ένα πολύ special 15 λεπτό βίντεο. Μπορεί να είναι και το Town Hall 8 να πω τότε. Δεν θα κάνω βίντεο γιατί σου κάνω επεξεργαστία και πράγματα. Αυτό ήταν το βίντεο μου. Να κάνω σας άρεσε. Κάντε like αν μας άρεσε. Και τα λέμε ως τότε, να είστε όλοι καλά, να περνάτε όλοι καλά. Και τα λέμε.